Καλησπέρα, παιδιά, καλησπέρα. Είμαστε και πάλι εδώ με μια νέα συνέντευξη, μετά από λίγο καιρό. Σήμερα θα έχω κοντά μου ένα άλλο ξεχωριστό παιδί, 17 ετών, που με εντυπωσίασε λίγο με τη στάση ζωής του, το πώς αντιμετωπίζει κάποιο θέμα. Θα μας πει και ο ίδιος βέβαια, αλλά θα κάνω κι εγώ μια εισαγωγή έτσι. Ο Βαλάντης είναι 17 ετών, μη βλέποντας. Και έχει καταφέρει πάρα πολλά πράγματα για την ηλικία που είναι. Αλλά ας μας πει περισσότερο ο ίδιος. Γεια σου, Βαλάντη. Καλησπέρα Βασίλη, καλησπέρα. Πες μας Καλησπέρα σε λίγα όλους. πράγματα για εσένα. Είμαι 17 ετών, είμαι γεννητής τυφλός, δηλαδή δεν έχω χάσει την όρεσή μου, γεννήθηκα έτσι με αυτό το θέμα. Είμαι από την Πάτρα, μεγάλωσα δηλαδή εκεί πέρα. Μμμ. Αργότερα μετακόμισα στην Κρήτη για μερικά χρόνια, γιατί ήταν η καταγωγή του παππού από εκεί. Και από μικρός είδα τη ζωή πολύ διαφορετικά, λόγω του επειδή οι συνθήκες διαβίωσης, συνθήκες που έπρεπε να προσαρμόσω κάποια πράγματα προς τα δικά μου μέτρα από μικρό παιδί. Μμμ. Είπες ότι έχασες την όρασή σου από μικρή ηλικία. Πόσο ήσουν να θυμάσαι? Εκγεννητής. Εκγενετής. Οπότε Μμμ. δεν έχεις δει σχεδόν ποτέ, δεν έχεις δει ποτέ το φως. Τίποτα. Βλέπεις κάποια χρώματα, το φως, το σκοτάδι, μπορείς να τα παρατηρήσεις, τις αλλαγές. Μπορώ να αντιληφθώ μέρα νύχτα, μπορώ να αντιληφθώ σκιές πολύ καλά. Έχω δηλαδή πολύ αντίληψη από αυτά, πολύ καλή αντίληψη. Μμμ. Και επίσης μπορώ έτσι να κινηθώ, να είμαι με τις σκιές, ας πούμε. Μπορώ να Μμμ. αισθανθώ σκιά, ας πούμε, μικρή μεγάλη. Και αυτό για μένα είναι ένα πλεονέκτημα που μπορώ να χρησιμοποιήσω υπέρ μου. Οπότε χρησιμοποιείς και μπαστούνι, φαντάζομαι. Ναι, φυσικά. Μμμ. Το μπαστούνι έμαθες να το χρησιμοποιείς ήδη από τη μικρή ηλικία ή πιο μεγάλος? Πρόσφατος. Εδώ και 1 χρόνο ακριβώς. Α, 1 χρόνο. Δηλαδή είσαι σχετικά νέος με τον μπαστούνι, αν και δεν έβλεπες πιο παλιά. Ναι. Πώς αντιμετώπιζες την όρασή σου από μικρή ηλικία? Σε είχε ρίξει ποτέ έτσι στη διάθεση? Σύγκρινες Να σου, εσένα με άλλους που βλέπανε ίσως? να σου πω. Μμμ. Πιο μικρός, ίσως πιο μικρός είχα αυτά τα σκαμπανεβάσματα, ας πούμε, γιατί πάνω απ' όλα σκεφτόμουν τότε μικρό παιδί, οι άλλοι παίζουνε κυνηγητόκριθο, ας πούμε. Εγώ δεν μπορούσα, αλλά εκείνη την ώρα μου ερχότανε και μου έφευγε, ας πούμε. Γιατί εντάξει, και φίλους που είχα στο σχολείο, στο δημοτικό που πήγαινα, ας πούμε, δεν με αντιμετώπισαν έτσι. Δεν μου έδωσαν δηλαδή την δυνατότητα να καταλάβω ότι δεν μπορώ εγώ να παίξω με αυτά τα παιδιά λόγω του προβλήματός μου. Παίζαμε μαζί, αλλά πάντα με προσαρμογές σε αυτό το κομμάτι του παιχνιδιού, ας πούμε. Δηλαδή ήταν λίγο περίπλοκο, αλλά συνάμα εντάξει, ήταν δύσκολα, αλλά Και τα παιδιά σε είχαν αποδεχτεί με την όραση, με το πρόβλημα που είχες ενδεχομένως, και φαίνονταν ότι μάλλον κατάλαβα ότι δεν είχες κάποιο έτσι bullying. σπάνιες περιπτώσεις. Αλλά γενικά ήμουν αποδεκτός. Η οικογένειά σου πώς αντιμετώπισε αυτό το θέμα με την όραση? Δύσκολα. Δεν μπορούσαν οι ίδιοι να το αποδεχτούν? Τους πήρε πολύ χρόνο. Μμμ. Ντρέπομαι που το λέω, αλλά έτσι είναι. Μετά από ποια περίπου ηλικία είπανε αυτό είναι ρε παιδί μου, δεν αλλάζει? 6, 5. Άρχισαν να το αποδεχτούν, αλλά εντάξει, το αποδέχτηκαν. Και μετά προσπαθούσαν να προσαρμόσουν γενικά πράγματα για μένα στο σπίτι. Ε, αλλά δεν έλειπε το θέμα ότι προσπαθούσαν να το αποδεχτούν. Δηλαδή ήταν λίγο περίπλοκη η κατάσταση. Ήμουν πάντα διαφορετικός. Ναι. Το αισθανόσουν αυτό? Σε γενικές γραμμές, ναι, πολύ. Μμμ. Πολύ. Και σε πείραζε? Με πείραζε στις αρχές, μετά το είχα συνηθίσει. Γιατί
έκατσα και τα βρήκα εγώ πρώτος με τον εαυτό μου. Έκατσα και έκανα εγώ ψυχανάλυση με μένα και μετά είδα ότι το πράγμα έτσι είναι, δεν αλλάζει. Οπότε πιο πολύ, είδα πολύ όμως, πάρα πολύ, να πω την αλήθεια, από τη μητέρα μου. Πολύ να ξεχωρίζει. Δηλαδή, επειδή έχω και έναν άλλον αδερφό που βλέπει κανονικά αυτός, Μμμ. εγώ ήμουν ο διαφορετικός. Δηλαδή, π.χ. εσύ δεν θα πάρεις ρούχα, επειδή δεν βγαίνεις έξω. Το έχεις κρατήσει λίγο σαν κάτι τραυματικό, ας πούμε. Όχι ιδιαίτερα. Εγώ το έχω ξεπεράσει αυτό. Ο πατέρας μου δεν με αντιμετώπισε ποτέ έτσι, να πω την αλήθεια. Σε αντιμετώπιζε σαν τα άλλα αδέρφια. Ναι, δεν είχα θέματα. Πιο πολύ ξεχώριση είχα από τη μητέρα. Στην αρχή, όπως είπαμε, πείραζε, μετά όμως το συνήθισα. Δηλαδή, θέλω να σου πω ότι δεν με πείραζε. Δηλαδή, ήταν κάτι που τελείως αδιάφορο για μένα, οπότε έλεγα έτσι είναι η κατάσταση, δεν αλλάζει, προχωράμε. Πριν μου είπες ότι έπρεπε να τα βρεις με τον εαυτό σου και έκανες ψυχανάλυση με τον εαυτό σου. Τι ηλικία ήσουνα? Τι ηλικία ήμουνα, μικρός από ό,τι θυμάμαι. 10. Άρα από τόσο μικρή ηλικία έπρεπε να μπεις στη διαδικασία το να τα βρεις με τον εαυτό σου ψυχολογικά κυρίως και να πεις ότι Και μετά αυτό είναι. ναι, έτσι ακριβώς. Μπήκα Ναι, από μικρή ηλικία σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή να κάτσω να σκεφτώ εγώ για τον δικό μου τον εαυτό, να πω ότι Βαλάτη, ξέρεις κάτι, είναι έτσι όλο αυτό, δεν θα αλλάξει, πρέπει να τα βρεις εσύ με το Βαλάτη, με τον εαυτό σου. Και τους υπόλοιπους, αν τους πειράζει αυτό που είσαι και έχουν κάποιο θέμα, ας τους να ψάχνονται. Εγώ, ας πούμε, από μικρός δεν είχα κάποιο θέμα απολύτως μαζί μου, γιατί θα σου καταλήξω ότι από μικρός κάνω τα πάντα μόνος μου. Κάνω πράγματα που θα χρειαζόταν κάποιος που βλέπει να τα κάνει με το μάτι του, ας πούμε. Εγώ τα κάνω έτσι χωρίς να βλέπω. Οπότε δεν έχω κάποιο ιδιαίτερο θέμα να με δυσκολέψει και να έχω κάποιο θέμα με ψυχολογικό κομμάτι. Μμμ. Οπότε ό,τι κάνω εγώ, Το έχεις τελείως για προσαρμόσει. μένα σωστό. Έτσι ακριβώς. Ναι, έχεις προσαρμόσει τη ζωή σου με αυτή την κατάσταση, με την όρασή σου. Και Έτσι από ακριβώς. ό,τι έχω δει κι εγώ όταν είμαι μαζί σου, ας πούμε, παρατηρώ πώς χρησιμοποιείς το κινητό, πώς κινείσαι, πώς κάνεις. Λέω, πώς γίνεται ρε φίλε, εγώ ας πούμε άμα κλείσω τα μάτια πάει, δεν. Θα έχω το κινητό και θα λέω θα το έχω ανάποδα, ξέρω εγώ. Δεν γίνεται. Ναι. Εντάξει, εσύ Είναι το αναλόγως η ναι. προσαρμογή του ατόμου που από μικρός που είσαι μέσα σε αυτό, που αναγκάζεσαι να προσαρμοστείς με τις νέες συνθήκες, με τις συνθήκες και Μμμ. συνηθίζεις μετά από κάποιο χρονικό διάστημα. Μμμ. Οπότε δεν είναι κάτι καινούριο για μένα. Βλέπω εδώ ένα παιδί που είναι αρκετά δυναμικό, το αντιμετωπίζει πάρα πολύ ψύχραμα πλέον, από ό,τι σε ξέρω Και κιόλας. με σαρκασμό πολύ. Αυτοσαρκασμό, χιούμορ. Χρειάζεται. Χρειάζεται, ναι. Χρειάζεται Και, γιατί έτσι το αντιμετωπίζεις κιόλας. και μεταξύ μας Σκέφτεσαι, κάνουμε αρκετό κιόλας. σκέφτεσαι και πιο θετικά. Ναι. Λες, εντάξει, ρε φίλε, δεν θα με Χρειάζεται το ρίξει. χιούμορ. Χρειάζεται το χιούμορ πολύ. Έτσι, ακριβώς. Λες, δεν θα σε ρίξει, δεν θα με ρίξει. Θα κάνω αυτό που αισθάνομαι, θα είμαι αυτός που είμαι. Μου είπες όταν ήσουν 10 άρχισες να τα βρεις λίγο παραπάνω με τον εαυτό σου. Τότε ήταν αυτό που σκεφτόσουν για το μέλλον, τι θα κάνεις, τα όνειρά σου, τα φανταζόσουν από τότε. Εμένα πάντα από μικρό παιδί ήταν να ασχοληθώ με τη μουσική, να γίνω ένας καλλιτέχνης, να τραγουδάω, να παίζω μουσική, να γράφω. Έμαθες να παίζεις κιθάρα Κιθάρα παίζω, μπουζούκι, τραγουδάω, παίζω πιάνο, κρουστά. και έχεις κάνει και κάποια τραγούδια. Θες να μας πεις και λίγο γι' αυτό? Ναι, ναι, έχω κάνει πολύ ωραίες δουλειές, πολύ ωραίες εμπειρίες. Το πρώτο κομμάτι που έχω κάνει είναι το «Σ' αναζητώ» με τον κύριο Κώστα Καραφώτη που είναι ένας καταξιωμένος Έλληνας τραγουδιστής και με την εταιρεία Heaven Music που μου έκαναν την τιμή και βγάλαμε αυτό το υπέροχο αποτέλεσμα. Και μετά έκανα το επόμενο βήμα και έκανα άλλο ένα τραγούδι
με το φίλο μου τον Χρήστο, το Τούς, όπως το ξέρει ο μερικός περισσότερος κόσμος, που λέγεται «Άμα δεις ένα αστέρι». Όλα αυτά μπορείτε να τα βρείτε στο YouTube φυσικά. Και στο TikTok ο Βαλάντης συνέχεια τραγουδάει, κάνει live, έχει και μικρά βιντεάκια που τραγουδάει και κάνει και παραγγελίες. Θα τα βάλεις στην περιγραφή. Θα τα βάλω και στην περιγραφή. Ο Βαλάντης είπαμε είναι τώρα 17 χρονών και περιμένει και παιδί. Έτσι όπως τα λες. Με τον σύντροφό μου είμαστε 1 χρόνο μαζί. Σύντροφο που έχει θέμα όρασης. Ναι. Και είναι πόσο μηνών έγκυος? Αυτή τη στιγμή μπαίνει στο 4. Okay. Οπότε εσύ όταν είσαι 18 χρονών θα γίνεις μπαμπάς. Ισχύει. Ωραία, μια χαρά είσαι. Μια χαρά σε κόβω στα 18. Αποφασίσαμε λοιπόν να κάνουμε αυτό το βήμα. Με τη σύντροφό μου πάνω απ' όλα υπάρχει κατανόηση, αγάπη, υπάρχει ενδιαφέρον και αποφασίσαμε να κάνουμε το βήμα για να γίνουμε γονείς. Η σύντροφός σου πόσο χρονών είναι? Η σύντροφός μου είναι 25. 25 χρόνων ο Βαλάντης, ωραίος παίχτης. Και πέρα από τη μουσική, ασχολείσαι και με άλλα πράγματα, όπως με τον προγραμματισμό. Σωστά. Πέρα από τη μουσική ασχολούμαι με προγραμματισμό, μουσική παραγωγή, δηλαδή ας καταλήξουμε λίγο στο κομμάτι της μουσικής, δεν θέλω να πω περισσότερα σε αυτό το κομμάτι. Ασχολούμαι με προγράμματα επεξεργασίας ήχου και ψηφιακής δημιουργίας μουσικής. Με προγραμματισμό ασχολούμαι, ναι. Και φτιάχνεις ένα δικό στο το goalball, το άθλημα των τυφλών, το κάνεις και σαν εφαρμογή παιχνίδι. Ναι, για υπολογιστές και άμα γίνει κάτι το εξελίσσουμε. Για κινητές συσκευές, ας πούμε. Οπότε, Βαλάντη, βλέπω εδώ ένα πεδίο που πέρα από το θέμα όρασης που έχει, που και εγώ, ας πούμε, φανταστώ ότι δεν θα μπορεί να μην βλέπω, ξέρω εγώ. Μπορεί κάτι να γίνει να χάσω όλη την όραση. Και σκεφτόμουν πώς θα ήταν, πώς θα κινόμουν. Δεν θα μπορούσα να κάνω πράγματα, δεν θα μπορούσα να κάνω το ένα, δεν θα μπορούσα να κάνω το άλλο. Εδώ βλέπουμε όμως ένα 17χρονο παιδί που καταφέρνει τα πάντα σχεδόν. Δηλαδή, κυνηγάει τα όνειρά του, γράφει, τραγουδάει, μαθαίνει να παίζει μουσικά όργανα, προγραμματισμό, βγαίνει έξω, έχει φίλους. Οπότε μήπως κάποιες φορές το εμπόδιο είναι το μυαλό μας και όχι το πρόβλημα. Είναι αν θέλεις να γίνεις κάτι. Αν θέλεις δηλαδή να είσαι ένα παιδί και θα κλείνεσαι μέσα στο σπίτι και θα κλείνεσαι μέσα στον εαυτό σου, χωρίς να το παλέψεις και χωρίς να επιλέξεις το τι θα κάνεις εσύ και να αποφασίζουν άλλοι για σένα, ή αν θες να γίνεις ένα παιδί που θα κυνηγήσει τα όνειρά του, θα είναι κοινωνικός, θα έχει στο πλευρό του ανθρώπους που τον στηρίζουν και θα έχει στην καρδιά του αγάπη και θα έχει αισιοδοξία και θα έχει ελπίδα. Εσύ επιλέγεις. Και εγώ αποφάσισα να είμαι το δεύτερο. Πλέον μπορείς να γίνεις και ένα παράδειγμα προς μίμηση προς άλλους που έχουν ενδεχομένως ίσως το ίδιο πρόβλημα ή παραμφέρει προβλήματα. Γιατί πάρα πολλοί δεν τα αποδέχονται, ακόμα και αν δεν αλλάζει. Και εσύ ακόμα 17 χρονών και φαίνεται σαν να έχεις δουλέψει τον εαυτό σου πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή, άμα άκουγα αυτά που μου λες, δηλαδή άμα δεν σε έβλεπα θα έλεγα ότι αυτός είναι ένας 45-50 που έχει δει τη ζωή πολύ διαφορετικά, έχει ζήσει πολλά πράγματα. Και εδώ βλέπουμε την εικόνα, είσαι ένα 17χρονο παιδί που έχει οριμάσει το μυαλό σου πάρα πολύ από μικρή ηλικία. Είναι και τα παιδικά χρόνια που πέρασα. Ήταν και αυτά λίγο δύσκολα. Ήτανε δύσκολα, ναι. Πιστεύεις δύσκολα. Είναι πράγματα που δεν θέλω να θυμάμαι πολύ. Πιστεύεις ότι τελικά γίνονται όλα για κάποιο λόγο? Το πιστεύω πάρα πολύ αυτό και πιστεύω επίσης ότι μερικές φορές κάποια πράγματα πρέπει να γίνουν. Γιατί μετά θα γίνουν και άλλα πράγματα και έτσι θα συμπίψει σαν σύμπτωση. Δηλαδή πρέπει κάποιο γεγονός να γίνει ίσως και δύσκολο για να σε πάει ίσως μετά κάπου καλύτερα, κάπου δηλαδή εκεί που φανταζόσουν ότι πρέπει να πας, απλά πρέπει πρώτα να περάσεις από αυτή τη δυσκολία, από μια δυσκολία. Είναι το κάρμα που λέμε. Είναι
Αυτό είναι τη ζωή. This is live, Είναι αυτό. welcome. Έτσι. Your Οπότε life is difficult. πλέον αντιμετωπίζεις λίγο τη ζωή κάπως έτσι, Έτσι. Είναι δύσκολα τα πράγματα. Δεν μπορώ να πω, είναι δύσκολα τα πράγματα. Όχι μόνο για μένα. Για όλους μας, για όλο τον κόσμο. Οι εποχές είναι δύσκολες, όλα είναι δύσκολα. Πρέπει να έχουμε πάνω απ' όλα αισιοδοξία. Πρέπει να έχουμε πάνω απ' όλα θέληση και όλα τα άλλα θα γίνουνε. Θεωρώ ότι δεν χρειάζεται να φεύγουμε την καταστροφή για όλα. Έχω γνωρίσει έτσι, λόγω ειδικότητας, λόγω εργοθεραπείας ή ψυχολογίας, κάποια παιδιά και άτομα μεγάλης ηλικίας που δεν αποδέχονται κάποιο πρόβλημα. Που μπορεί να είναι και έτσι λίγο πιο μικρό. Θα ήθελες λίγο να τους δώσεις και εσύ λίγο, έτσι, ένα κίνητρο, ρε παιδί μου, λίγο παραπάνω κάτι. Θέλω να πω το εξής. Πλέον, η ζωή είναι, και γενικά, η ζωή είναι πολύ μικρή για να μην τη χαιρόμαστε. Χαρείτε όσο μπορείτε, μην νοιαστείτε το τι θα πει ο καθένας. Δυστυχώς ή ευτυχώς, έτσι γεννηθήκαμε, δεν μπορούμε να αλλάξουμε. Όλα για κάποιο λόγο γίνονται, όπως είπαμε και προηγουμένως, και πρέπει όλοι όμως, το εννοώ αυτό, όλοι τέλος πάντων όσοι έχουν κάποιο θέμα, είτε με την όραση, είτε κάποιο πρόβλημα αναπηρίας, οτιδήποτε, να μην το βάζουν για κανένα λόγο ποτέ, μα ποτέ κάτω. Και χαίρομαι βλέπω έτσι νέα άτομα που το αντιμετωπίζουν έτσι, γιατί έτσι πιο αισιόδοξα, γιατί και εμένα με βοηθάει στις δυσκολίες. Μου έρχονται έτσι παραδείγματα που σκέφτομαι έναν άνθρωπο που αντιμετώπισε κάποια δυσκολία. Είναι ωραίο, ναι. Είναι ωραίο να αποδέχεσαι τον εαυτό σου, Βασίλη μου, να ξέρεις. Είναι ωραίο να αποδέχεσαι τον εαυτό σου, να είσαι OK πρώτα εσύ με τον εαυτό σου και μετά να είναι OK όλοι οι άλλοι μαζί σου, OK. Να είναι έτσι το θέμα. Αν τώρα εσύ δεν είσαι OK με τον εαυτό σου, αδερφέ, και μετά ψάχνεις το τι θα γίνει και το πώς θα γίνει, τότε την έχασες την μπάλα. Νομίζω ότι όλοι μπορούμε να συνδεθούμε μεταξύ μας σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή να μπορούμε να βοηθήσουμε ένας τον άλλον. Γιατί εγώ έχω καταλάβει ότι όταν, για παράδειγμα, κάποιος αντιμετωπίζει μια μεγάλη δυσκολία, γιατί το βλέπεις να το αντιμετωπίζει με αισιοδοξία, το δικό σου κεφάλι παίρνει την επιβεβαίωση ότι μπορείς να είσαι όντως καλά. Γιατί κάποιες φορές λέμε σιγά μην αλλάξει κάτι, δεν τελείωσαν όλα. Αλλά μόλις δεις ένα παράδειγμα κάποιου ανθρώπου που έχει αντιμετωπίσει μια μεγάλη δυσκολία, μπορείς να πεις: λες και εγώ μπορώ. Ναι, και εγώ μπορώ. Γιατί δεν. Όντως μπορώ να είμαι καλά. Ναι. Τα έχω ζήσει κι εγώ, γι' αυτό το ξέρω πώς είναι. Γι' αυτό μπαίνω συνεντεύξεις από τέτοια άτομα, γιατί ξέρω ότι μπορούμε να δώσουμε κίνητρο και σε άλλους. Δηλαδή δεν τελειώνει τίποτα. Δεν έχει τελειώσει τίποτα. Έχω παράδειγμα ανθρώπου που είναι χωρίς χέρια και χωρίς πόδια, που αντιμετωπίζει τη ζωή πολύ διαφορετικά πλέον. Εντάξει, έχει περάσει δυσκολίες και τέτοια. Αλλά αντιμετωπίζει τη ζωή πάρα πολύ αισιόδοξα πλέον. Έχει και οικογένεια, έχει γυναίκα, έχει παιδιά. Δηλαδή τώρα μας κάνουν χέρια και πόδια, θα λέγαμε πάρε μας καλύτερα που θα είναι. Ναι. Έτσι είναι το είδος μας. Είναι το ανθρώπινο είδος μας. Εμείς θέλουμε να είμαστε τέλειοι σε όλα. Το ανθρώπινο είδος. Θέλουμε να είμαστε τέλειοι σε όλα. Δεν γίνεται, δεν είναι κανείς τέλειος. Δεν γίνεται. Δυστυχώς, Βαλάντι. Το καλό όμως είναι ότι πρέπει να έχεις ψυχή μέσα σου πλέον. Και να έχεις καλή ψυχή, να είσαι άνθρωπος, να σέβεσαι, να αγαπάς τον συνάνθρωπο. Όταν είσαι με τον μπαστούνι οι δρόμοι σε δυσκολεύουν εδώ στη Θεσσαλονίκη. Να σου πω τι γίνεται. Δεν είχα ποτέ θέμα με την κινητικότητα. Δεν είχα ποτέ θέμα, ας πούμε, να κινηθώ. Ποτέ δεν είχα θέμα. Δηλαδή και στο χωριό, επειδή, όπως είπα, έχω μεγαλώσει στην Πάτρα, αλλά το χωριό μου είναι στην Αχαΐα. Δεν ξέρω αν το γνωρίζεις. Ναι. Ο νομός Αχαΐας εκεί πέρα. Το χωριό μου μπορούσα να κινηθώ άνετα. Δηλαδή δεν έχω πρόβλημα. Και πάω στο μπαστούνι μου ήταν ένα ακόμα βοήθημα. Δηλαδή και οι αισθήσεις μου που μπορώ να αντιλαμβάνω πράγματα, με ήχους, ας πούμε, και με έναν τοίχο εγώ, μπορώ να φτιάξω ένα tracking, ας πούμε, ένα tracking. Με καταλαβαίνεις τι λέω? Σε καταλαβαίνω, ναι. Ένα ηχητικό περιβάλλον, το οποίο το προσαρμόζω εγώ στις δικές μου τις ανάγκες. Οπότε έχεις προσαρμόσει όλη τη ζωή σου, φυσικά, σε αυτή την κατάσταση.
Θεσσαλονίκη ήρθα πριν από τον προηγούμενο Ιανουάριο ήρθα εδώ πέρα. Οπότε είμαι γύρω στους 10 μήνες εδώ. Έχεις μάθει τους δρόμους? Έχω μάθει τους δρόμους. Σε αυτό με βοήθησε και η σύντροφός μου όμως, βέβαια. Εδώ είναι Γιατί πολύ σημαντικό να έχει άτομα που σε υποστηρίζουν φυσικά. έτσι ακριβώς. Με Φίλους, έχει οικογένεια, τα βοηθήσει, πάντα. με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Με έχει βοηθήσει εξαιρετικά πάρα πολύ και μου είπε ότι μπορείς, μη φοβάσαι. Δεν φοβόμουν. Μου έδωσε θάρρος, μου έδωσε δύναμη να μπορώ να κινούμαι, να μπορώ να απεξέλθω. Πλέον δεν έχω πρόβλημα. Μμμ. Είχα ένα μικρό κόμπλεξ με τον μπαστούνι στην αρχή, να σου πω την αλήθεια. Α, με κοιτάει τώρα αυτός, βλακίες. Λέω, δεν γίνεται όμως αυτό. Πρέπει να είσαι πρώτα εσύ καλά με τον εαυτό σου, όπως είπαμε και πριν, και μετά όλοι οι άλλοι μαζί σου. Ναι, μπορεί να υπάρξουν περιστατικά στον δρόμο ώστε να σε κοιτάνε λίγο παράξενο, κάποιοι να τους φανεί φυσιολογικό, κάποιοι να τους φανεί παράξενο, αλλά έτσι είναι. Δεν γίνεται να Φυσιολογικό είναι αλλάξει. να σε κοιτάξουν κιόλας. Δηλαδή, δεν νομίζω κάποιος να σε κοιτάξει με σκοπό να σε κοροϊδέψει. Πιο πολλοί θα το κάνουν για να και θα δουν λίγο αυτό το πόνο, κάπως ίσως να στεναχωρηθούν, ίσως, αλλά είναι οκ, είναι ανθρώπινο. Δηλαδή κάτι που δεν το βλέπεις και συνέχεια. Εντάξει, δεν έχω εγώ θέμα πλέον. Ούτε όταν με κοιτάνε, έχω θέμα που είναι ζώα στον δρόμο. Γινόμαστε jungle. Μμμ. Λοιπόν, Βαλάντη, θέλεις να μας παίξεις και ένα κομμάτι σου? Δεν έχω και κιθάρα αυτή τη στιγμή μαζί μου, αλλά θα σου πω ένα τραγούδι. Έτσι, ακαπέλα. Πες έτσι ακαπέλα, όποιο θες. Θα πω ένα κομματάκι λίγο από το καινούργιο μου που έχω βγάλει πριν από 1,5 μήνα. Καλή ακρόαση. Πάμε. Άμα δεις ένα αστέρι, πες του πως μοιάζεται κι οι δυο κοιτάζετε στον ουρανό κι εγώ κάνω τη μέρα νύχτα να γίνεται να ξαναρθείς να σε δω. Άμα δεις ένα αστέρι, πες του πως μοιάζεται, πως δεν σε έχω, αλλά σε κοιτώ κι όταν πέσεις μια νύχτα, μια ευχή χρειάζεται, μείνε για πάντα εδώ. Ναι ρε Βαλάντη. Και έρχονται κι άλλα κομμάτια. Εννοείται. Και, Έρχονται κι άλλα. Και την άλλη φορά θα μας θες και κιθάρα. Εννοείται. Ή βασικά θα μπουν τα παιδιά στο TikTok. Πώς είσαι στο TikTok? Βαλάντης Σταμούλης είμαι στο TikTok, Βαλάντης Σταμούλης Official. Και εκεί τα παιδιά μπορούν να δώσουν και παραγγελίες και τα πάντα όλα. Εννοείται. Μπορούν να με ακολουθήσουν, εξάλλου να τα βάλεις στην περιγραφή, να τα βρουν όλα. Φυσικά θα τα βάλω. Θες να ήθελες να πεις κάτι τελευταίο ή τα πάμε όλα? Θα πω κάτι τελευταίο σε όλους εσάς. Σε όλους εσάς. Ζήστε τη ζωή σας όσο διαρκεί. Ποτέ δεν ξέρεις τι θα φέρει η επόμενη μέρα. Ζήστε την. Αυτό. Μια φορά Ζήστε ζούμε. τη ζωή σας. Έτσι. Μια φορά ζούμε. Ευχαριστούμε ρε Βαλάντη. Ευχαριστούμε για σήμερα. Εγώ ευχαριστώ. Καλή δύναμη.